Καλησπέρα και από μένα. Ξεκινάμε με το πρώτο βίντεο στο κανάλι και δεν θα μπορούσε να ήταν τίποτα διαφορετικό από το να παρουσιάσω έναν πλήρη οδηγό για το πώς να φτιάξεις τη δικιά σου startup από day one, έτσι ώστε να πετύχεις και να μην κάνεις τα λάθη που έκανα και εγώ. Τώρα, πριν αρχίσω να σας δείχνω τα slides του οδηγού, θέλω να πω κάτι σύντομα. Τα περισσότερα που θα ακούσετε σήμερα δεν τα έμαθα από κάποια βιβλία, τα έμαθα από λάθη δικά μου και από άλλους founders. Το founder, για όποιον δεν γνωρίζει ή δεν είναι σίγουρος, σημαίνει ιδρυτής, δηλαδή αυτός που ξεκινάει μια εταιρεία. Δεν χρειάζεται να είσαι ο Steve Jobs, απλά χρειάζεται να σου έρθει μια ιδέα και να ξεκινήσεις, όπως θα δούμε αναλυτικά. Αυτός εδώ πέρα ο οδηγός λοιπόν είναι αυτό ακριβώς που θα έκανα αύριο αν ξεκινούσα τώρα τη δικιά μου startup. Λοιπόν, όπως θα δούμε, έχει μέσα 6 αναλυτικές φάσεις, από phase 0 μέχρι phase 5. Όχι από 1 μέχρι 6, και αυτό έχει σημασία. Η πρώτη φάση είναι το phase 0, επειδή συμβαίνει πριν γράψεις κώδικα. Είναι η νοητική προετοιμασία που το 90% των ανθρώπων που ξεκινούν δεν το κάνουν, το παραλείπουν. Θα δείτε ότι ο οδηγός είναι γραμμένος για το ελληνικό κοινό, γιατί αναφέρει μέσα για ΙΚΕ, για ΕΣΠΑ, όχι μετάφραση από κάποιον ξένον, γιατί τα νομικά είναι διαφορετικά, στην Ελλάδα τα κίνητρα είναι διαφορετικά και οι πελάτες είναι διαφορετικοί. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα μια γρήγορη ματιά εδώ πέρα στα phases. Phase 0 είναι το mindset, δηλαδή οι ερωτήσεις που πρέπει να απαντήσεις στον εαυτό σου. Θα δούμε το validation, δηλαδή υπάρχει, το πρόβλημα που νομίζεις πως υπάρχει, όντως υπάρχει. Θα προχωρήσουμε στο phase 2 που είναι τα νομικά, οίκε, λογιστές, συμφωνία μεταξύ συνεταίρων. Phase 3, VP, δύσκολη λέξη, εύκολη ιδέα, θα το εξηγήσω αργότερα. Μετά θα δούμε το phase 4 που είναι το launch και το iteration, δηλαδή λανσάρεις και μετά συνεχίζεις με βελτιώσεις. Phase 5 και funding, μεγέθυνση, και στο τέλος θα δούμε κάποια από τα 7 πιο συχνά λάθη που κάνουν οι founders και θα δούμε και ένα checklist που μπορείς να εκτυπώσεις και να ξεκινήσεις από αύριο. Λοιπόν, πάμε λίγο στο phase 0 που είναι το πριν γράψεις γραμμή κώδικα. Αυτή εδώ πέρα η εικόνα δείχνει έναν άνθρωπο σε ένα σταυροδρόμι. Από τη μία πλευρά έχει το startup, από την άλλη έχει το job, δηλαδή μια κανονική δουλειά με μισθό στις 25 του μήνα. Δεν είναι όλοι φτιαγμένοι για startup. Αυτό που είναι κακό είναι να μπει σε startup χωρίς να ξέρεις ότι μπαίνεις. Τι εννοώ με αυτό? Πρέπει να έχεις runway για 6 με 12 μήνες. Το runway, αυτή είναι η λέξη που θα ακούτε συχνά στον κόσμο του startup, σημαίνει διάδρομο προσγείωσης. Δηλαδή είναι μεταφορά από το πόσο διάδρομο έχεις πριν πέσεις στο αεροπλάνο. Πόσους μήνες μπορείς να αντέξεις ή να επιβιώσεις χωρίς εισόδημα από την εταιρεία σου. Δεύτερον, λύνεις πρόβλημα ή χτίζεις ιδέα. Το πρόβλημα είναι ισούται με κάποιος ήδη πληρώνει για να το λύσει ή ξοδεύει χρόνο για να το αποφύγει. Ενώ η ιδέα είναι θα ήταν cool να υπήρχε. Η διαφορά είναι τεράστια. Τα προβλήματα πληρώνονται, οι ιδέες παίρνουν απλά likes. Λοιπόν, και πάμε τώρα στην τρίτη ερώτηση. Είσαι ο σωστός άνθρωπος γι' αυτό? Εδώ μπαίνει ο όρος unfair advantage. Αθέμητο πλεονέκτημα, δηλαδή κάτι που έχεις εσύ και δεν έχουν οι άλλοι. Όπως γνώση σε ένα συγκεκριμένο domain, ένα δίκτυο επαφών ή μια εμπειρία. Αν μπαίνεις σε ένα τομέα που δεν ξέρεις, χωρίς πλεονέκτημα, ξεκινάς 100 μέτρα πίσω από όλους τους άλλους. Αν δεν περάσεις και τα τρία, μην ξεκινάς ακόμα. Δούλεψε πάνω σε ένα από αυτά πρώτα. Λοιπόν, πάμε στο phase 1, όπου είναι το validation. Η εικόνα δείχνει εδώ έναν founder που ακούει από πάνω κάποια συννεφάκια, κάποια μπαλόνια συζητήσεων με ερωτηματικά, θαυμαστικά και ένα tick. Η validation σημαίνει επιβεβαίωση. Η φάση αυτή έχει έναν και μοναδικό στόχο: να αποδείξει ότι το πρόβλημα υπάρχει πριν φτιάξει τη λύση. Πώς γίνεται σωστά? 20 με 30 συνεντεύξεις με πραγματικούς δυνητικούς πελάτες, όχι φίλους σου. Οι φίλοι θα σου πούνε ωραία ιδέα επειδή σε αγαπάνε, αλλά δεν είναι signal. Το signal εδώ σημαίνει σήμα, δηλαδή ένδειξη ότι κάτι αληθινό συμβαίνει. Είναι όρος που θα τον ακούσει συνέχεια. Αντίθετο του signal είναι το noise, ο θόρυβος, δηλαδή ψέματα, ευγένειες κτλ. Κάτι που με βοήθησε εμένα και ίσως βοηθήσει και πολλούς από εσάς, να διαβάσετε το The Mom Test. Αυτό το βιβλίο λέγεται έτσι γιατί το ερώτημα που λύνει είναι πώς να ρωτήσεις και τη μάνα σου για την ιδέα σου, χωρίς να σου πει ψέματα από αγάπη. Είναι ένα μικρό βιβλίο και μπορείς να το τελειώσεις μέσα σε ένα Σαββατοκύριακο. Ρώτα για το βασικό πράγμα που πρέπει να πάρεις είναι ρώτα για το παρελθόν και όχι για το μέλλον. Μετά, ρώτα για το παρελθόν. Πότε σου συνέβη τελευταία φορά αντί για το θα το χρησιμοποιήσεις. Και εδώ πέρα να το εξηγήσω λίγο καλύτερα ότι η λάθος ερώτηση είναι: το χρησιμοποιούσες αυτό? Όλοι θα πούνε ναι. Σωστή ερώτηση: πότε σου συνέβη το πρόβλημα τελευταία φορά? Τι έκανες για να το λύσεις? Πόσο χρόνο σου πήρε? Το παρελθόν είναι αληθινό, ενώ το μέλλον είναι υπόθεση. Μην το ξεχνάς αυτό. Οπότε προχωράς στην επόμενη φάση. Όταν 3 άνθρωποι τουλάχιστον θα σου πούνε ότι θα το έχεις, θέλω να το χρησιμοποιήσω τώρα. Αυτό είναι signal, όπως λέγαμε και πάνω. Πάμε τώρα στο phase 2. Εδώ αρχίζει το βαρετό κομμάτι, αλλά είναι αναγκαίο. Στην Ελλάδα έχουμε 4 βασικές νομικές μορφές. Ας τις δούμε στον πίνακα. Λοιπόν, έχουμε ατομική επιχείρηση. Είσαι εσύ μόνος σου με χαμηλό τζίρο, κεφάλαιο 0, αλλά προσοχή, απεριόριστη ευθύνη.
αν χρωστάς λεφτά στην εταιρεία, χρωστάς εσύ προσωπικά, δηλαδή σπίτι, αμάξι, όλα τα πάντα. Πάμε στη δεύτερη κατηγορία που είναι ιδιωτική κεφαλαιοχική εταιρεία. Το go-to για τα περισσότερα startups. Κεφάλαιο 1 ευρώ, κυριολεκτικά 1 ευρώ. Περιορισμένη ευθύνη, δηλαδή αν στραβώσει, χάνεις την εταιρεία, όχι το σπίτι σου. Επόμενη κατηγορία, όμικρον ε. Ομόρυθμη εταιρεία ή ετερόρυθμη εταιρεία. Εδώ πέρα έχουμε για 2 ή περισσότερα άτομα με προσωπική ευθύνη. Δεν τη συνιστώ καθόλου για startup. Και η τελευταία εταιρεία είναι ΑΕ, όπου πρόκειται για ανώνυμη εταιρεία. 25.000 ευρώ σε κεφάλαιο, μόνο αν πρόκειται να πάρεις μεγάλο γύρο από venture capital, δηλαδή ένα επιχειρηματικό κεφάλαιο, όπου για να το καταλάβεις καλύτερα, venture capital είναι ταμεία που επενδύουν σε startups, δίνουν λεφτά, παίρνουν μετοχές, θα τους ξαναδούμε αργότερα. Το 90% των startup πάει σε οίκια. Είναι φθηνή, ευέλικτη και μπορεί να μετατραπεί σε ΑΕ, σε ανώνυμη εταιρεία, αργότερα αν χρειαστεί. Κάποια από τα πρακτικά βήματα που πρέπει να κάνεις είναι να βρεις λογιστή 50 με 150 ευρώ το μήνα, μην προσπαθείς να το κάνεις μόνος σου. Θα χάσεις τον χρόνο σου σε αφημί, σε ΔΟΕ, σε γραφειοκρατία που μπορεί να αναλάβει κάποιος άλλος για σένα. Και τώρα, εδώ πέρα, ένα σημαντικό πραγματάκι που πρέπει να κοιτάξεις από την αρχή είναι το co-founder agreement. Αν είστε 2 άτομα και πάνω. Τι σημαίνει? Σημαίνει συνειδητής, δηλαδή άνθρωποι μαζί με τους οποίους ξεκινάς την εταιρεία. Πρέπει να γράψετε από την αρχή το vesting. Κατοχύρωση εδώ πέρα. Κατοχύρωση. Δηλαδή σημαίνει ότι κανείς δεν παίρνει όλες τις συμμετοχές την πρώτη μέρα. Το στάνταρ είναι 4 χρόνια με ένα χρόνο cliff. Δηλαδή, αν φύγεις στους 6 μήνες δεν παίρνεις τίποτα. Αν μείνεις ένα χρόνο, παίρνεις το 25%. Μετά συσσωρεύεις γραμμικά. Το cliff σημαίνει γκρεμός. Είναι η ημερομηνία πριν την οποία δεν δικαιούσε να πάρεις τίποτα. Στο equity split, ποιος παίρνει πόσα ποσοστά. Σαφές, γραπτό από την αρχή. Γιατί όλα αυτά? Επειδή το νούμερο 1 πράγμα που σκοτώνει τις startups δεν είναι ο ανταγωνισμός. Είναι οι founders που μπορεί να μαλώσουν μεταξύ τους όταν αρχίσουν να μπαίνουν τα λεφτά. Βασικό, 3 MVP. Εδώ δώστε λίγο ιδιαίτερη σημασία. Εδώ φτάνουμε στον όρο που πιθανότητα έχετε ακούσει, το MVP, δηλαδή το minimum product. Τι είναι αυτό? Είναι το ελάχιστο βιώσιμο προϊόν. Αν αυτή η μετάφραση δεν σας καλύπτει, η καλύτερη μετάφραση ίσως είναι το μικρότερο πράγμα που λύνει το βασικό πρόβλημα. Η εικόνα εδώ πέρα δείχνει ακριβώς αυτό. 3 blocks που στιβάζονται και φτιάχνουν το MVP. Στο πλάι, πεταμένα βλέπετε τα blocks που δεν μπαίνουν, όπως το dark mode, το push notification και το admin palm. Όλα αυτά μπορούν να περιμένουν. Υπάρχει μια διάσημη φράση από έναν founder που λέγεται Reid Hoffman, ο οποίος είναι ο ιδρυτής του LinkedIn, και αυτός είπε ότι αν δεν τρέψει λίγο για την πρώτη έκδοση, έχεις αργήσει πολύ. Τι σημαίνει ουσιαστικά? Μη ζητάς τελειότητα, ζητά κίνηση. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε 3 κανόνες για το MVP μας. Manual πριν automated, δηλαδή κάνε το χέρι πρώτα. Αν χτίσεις μια πλατφόρμα που ματσάρει χρήστες με υπηρεσίες, κάνει το ματσάρισμα. Χειρονακτικά για τους πρώτους 10 πελάτες. Θα μάθεις περισσότερα από αυτή τη διαδικασία παρά από 6 μήνες coding. Δεύτερον, code αν δεν είσαι technical. Το no code είναι μια κατηγορία εργαλείων όπως το Bubble, το Webflow, το Glide, το AirTag, με τα οποία μπορείς να φτιάξεις λειτουργικές εφαρμογές χωρίς προγραμματισμό. Φτιάχνεις το 1/10 του χρόνου και αν δουλεύει η ιδέα, μετά το κάνεις σωστά. Πάμε τώρα στο 3, μια πλατφόρμα στην αρχή. BI, Android, όχι και τα 3. Αυτό είναι κλασικό λάθος. Θες να έχεις παντού παρουσία, αλλά τελικά δεν έχεις πουθενά και δεν είναι αξιοπρεπές. Λοιπόν, τώρα στον πίνακα βλέπουμε εδώ τα ναι και τα όχι. Πράγματα που πρέπει να έχει το MVP και πράγματα που δεν χρειάζονται. Διάβασέ το όταν φύγετε από εδώ, θα το έχω μέσα στο Discord channel. Λοιπόν, ήρθε η ώρα στον Phase 4. Μήνας 4 συν στο launch και το iteration. Τι σημαίνει launch? Το launch είναι η εκτόξευση. Αλλά εδώ έχω ένα μήνυμα που είναι αντιδιαστατικό. Δεν υπάρχει το launch. Υπάρχουν πολλά μικρά launch. Το να βγάλεις προϊόν δεν είναι γεγονός. Είναι μια σειρά από στιγμές. Στάδιο 1. Friends και family. 5 με 10 άτομα. Δηλαδή που εμπιστεύεσαι, σου λένε την αλήθεια, σπάς διάφορα πράγματα και τα ξαναφτιάχνεις. Στάδιο 2, τα closed list. Το closed list σημαίνει κλειστή, δηλαδή μετά από πρόσκληση μόνο. Edit ένα post, όχι πανηγυρικά, χαμηλά. Και στάδιο 4 που είναι το product hunt. Αν το προϊόν είναι μια πλατφόρμα που οι developers ψηφίζουν νέα προϊόντα, καλό για αρχικό buzz. Πάμε τώρα στο στάδιο 5, PR. Εδώ πέρα βλέπεις όπως το startup από Tech Crunch πολύ αργότερα, μόνο αν έχεις πραγματικά νέα, γιατί δεν πας εκεί και λες λανσάραμε μια εφαρμογή, αλλά πας εκεί και λες έχω 100.000 χρήστες στην εφαρμογή μου, έχω πάρει την πρώτη μου χρηματοδότηση, εξαγοραστήκαμε κτλ. Κάτι δυνατό, θες ένα δυνατό χαρτί. Για να μην ξεφύγουμε τώρα, τι είναι το iteration που είπαμε προηγουμένως? Σημαίνει επανάληψη. Η έννοια είναι βγάζω κάτι, μετρώ, μαθαίνω, βελτιώνω ξανά και ξανά. Αυτό ίσως είναι το πιο σημαντικό μάθημα των startup. Το προϊόν δεν είναι ποτέ έτοιμο, είναι πάντα σε εξέλιξη. Τι μετράς στην αρχή? Μόνο 3 πράγματα. Activation rate. Από τους ανθρώπους που εγγράφονται, πόσοι κάνουν τη βασική ενέργεια που υποτίθεται ότι κάνει, το rotation από αυτούς που έκαναν τη βασική ενέργεια
πόσοι επιστρέφουν τη εβδομάδα, το μήνα, σημαίνει παρακράτηση, δηλαδή κρατάς τους χρήστες στην εφαρμογή, το revenue, τα έσοδα. Αν είσαι ακόμα στη φάση πληρωμών, μέτρα το engagement, δηλαδή πόσο χρησιμοποιείται το προϊόν κτλ. Όλα τα άλλα, follow, loads, page view, λέγονται vanity metric. Τι είναι το vanity metric? Είναι μέτρα ματαιοδοξίας, δηλαδή σε κάνουν να αισθάνεσαι καλά, αλλά δεν πληρώνουν λογαριασμούς. Και τώρα πάμε στο επόμενο που είναι το product market fit sign up. Τι σημαίνει ο όρος? Είναι ο όρος που ακούει κάθε founder στον ύπνο του. Σημαίνει τέρμαζα του προϊόντος αγοράς με τον πελάτη. Δηλαδή, όταν το προϊόν σου και η αγορά κάνουν κλικ, ταιριάζουν. Εκεί η ανάπτυξη γίνεται φυσική. Πώς ξέρεις ότι το έχεις? Υπάρχει ένα τεστ από έναν founder που λέγεται Synelis, εδώ πέρα. Το οποίο τεστ τι μας λέει? Ρώτα τους χρήστες σου πώς θα ένιωθες αν δεν μπορούσες να χρησιμοποιήσεις αύριο το προϊόν. Αν το 40% οι περισσότεροι απαντήσουν πολύ απογοητευμένοι, έχεις PMF. Αν όχι, δεν έχεις. Το επόμενο phase προφανώς είναι το growth και το funding. Η εικόνα εδώ πέρα δείχνει μπάρες που μεγαλώνουν και ένα ευρώ που πέφτει από πάνω. Τι σημαίνει τώρα το growth? Growth σημαίνει ανάπτυξη, αύξηση χρηστών και εσόδων. Ενώ το funding σημαίνει χρηματοδότηση. Πρώτα και πιο σημαντικό απ' όλα, μην ψάχνεις χρηματοδότηση πριν έχεις το PMF. Θα χάσεις χρόνο, θα αραιώσεις τις συμμετοχές σου και οι καλοί επενδυτές δεν θα μπουν ούτως ή άλλως. Ας δούμε τώρα τι υπάρχει. Από αυτά στην Ελλάδα έχουμε το KTHES σαν είσαι από Θεσσαλονίκη, το Foundation ή αλλιώς Foundation στην Αθήνα και διάφορα άλλα. Έχουμε τα VC, τα οποία είναι Venture Capital, Focus σε Greek Founder κτλ. Και μετά έχουμε κάποια από τα δημόσια χρηματοδότηση, ΕΣΠΑ, ΔΥΠΑ κτλ. Επιδοτήσεις δηλαδή που δεν παίρνουν μετοχές, είναι πιο αργές, με γραφειοκρατία, αλλά είναι δωρεάν λεφτά. Λοιπόν, εδώ πέρα φτάνουμε τώρα στην μεγάλη απόφαση ενός founder. Bootstrap. Τι είναι ακριβώς αυτό? Σημαίνει κορδόνι παπτσιού. Μια μεταφορά για το να ανεβαίνεις με τα δικά σου μέσα χωρίς εξωτερική χρηματοδότηση. Και αν δείτε εδώ πέρα τον πίνακα, διαχωρίζουμε λίγο αυτές τις δύο κατηγορίες, όπου με τον Bootstrap κρατάς όλο τον έλεγχο και όλα τα ποσοστά, αλλά μεγαλώνεις πιο αργά. Ενώ με το VC παίρνεις κεφάλαιο, ταχύτητα, αλλά μπαίνεις σε ένα παιχνίδι όπου πρέπει να στοχεύσεις σε εξαγορά, δηλαδή σε κάποια έξοδο μετά από 5 με ίσως με 7 χρόνια, κάπου εκεί πέρα. Καμιά αλλαγή δεν είναι γενικά η καλύτερη. Εξαρτάται από το τι θες να χτίσεις. Συνεχίζοντας, βλέπουμε διάφορα common mistakes που θα κάνεις, αλλά μην κάνεις. Πρώτον, χτίζεις πολύ πριν μιλήσεις σε χρήστες. 6 μήνες coding, χωρίς feedback, ίσως να φτιάχνεις κάτι που κανείς δεν θέλει. Δεύτερον, hire πολύ νωρίς. Το hire σημαίνει προσλαμβάνω πρώτος υπάλληλος 25 με 40.000 ευρώ το χρόνο, all in, μαζί με τις εργοδοτικές εισφορές. Άργησα τόσο μπορείς. Πάμε τώρα και βλέπουμε στο premature πρόωρη κλιμάκωση. Ξεκινάς marketing campaigns πριν το προϊόν σου είναι έτοιμο. Δηλαδή, είναι σαν να ρίχνεις τα λεφτά σου απλά μέσα σε μια τρύπα. Αποφυγέ το όσο το δυνατόν πιο πολύ μπορείς. Ίσως ξεκινά με τα δικά σου social media, όπως κάνω εγώ αυτή τη στιγμή, και προσπάθεις να προωθήσεις εσύ το δικό σου προϊόν. Λοιπόν, που είχαμε μείνει, το co-founder. Το είπαμε και παραπάνω, το λέμε και τώρα. Co-founder χωρίς γραπτή συμφωνία. Όλα τα ωραία τελειώνουν όταν μπαίνουν λεφτά στη μέση. 5. Vanity metrics, follow, download apps, δεν πληρώνουν λογαριασμούς, μέτρα retention και revenue. Πάμε στο 6, όπου είναι το pivot, πολύ νωρίς ή πολύ αργά. Είναι και τα δύο παγίδα. Το pivot σημαίνει στρέφω. Αλλάζω κατεύθυνση. Δώσε σε κάθε υπόθεση 8 με 12 εβδομάδες. Μετά αξιολόγηση. Όχι 2 εβδομάδες, όχι 2 χρόνια. Και πάμε στο 7. Καμιά επικοινωνία με υπάρχοντες χρήστες. Ένας χρήστης που τα παράτησε είναι gold mine, είναι χρυσορυχείο. Ρώτα το γιατί έφυγε, θα μάθεις πιο πολλά από αυτόν παρά από 10 νέους χρήστες, πίστεψέ με. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε τώρα ένα tactical first wishlist, δηλαδή αν αύριο ξεκινούσε από το 0, αυτή θα ήταν η εβδομάδα σου. Γράψε το πρόβλημά σου σε 2 προτάσεις, όχι λύση, πρόβλημα. Στείλε σε 5 ανθρώπους και ρώτα, βγάζει νόημα, αν ναι, αν όχι. Φτιάξε μια λίστα με 30 δυνητικούς πελάτες. Στείλε με email σε 10 από αυτούς για 15 λεπτή κουβέντα. Αργότερα φτιάξε landing page. Δώσε μια πρόταση αξίας, δηλαδή μια πρόταση τι κάνει το προϊόν σου και γιατί έχει σημασία. Άνοιξε ένα Google Doc για customer interview notes και κράτα σημειώσεις από κάθε κουβέντα που θα κάνεις με τον κάθε ενδεχόμενο σου πελάτη. Δες ποιοι ανταγωνιστές υπάρχουν. Αν δεν υπάρχουν, δεν είναι καλό σημάδι. Συνήθως σημαίνει ότι δεν υπάρχει αγορά. Όρισε ένα weekly metric, μια μέτρηση που παρακολουθείς κάθε εβδομάδα στην αρχή. Αριθμός κουβεντών αυτές τις εβδομάδες κτλ. Ας δούμε λίγο 5 λεπτά για τα resort. Δεν θα τα διαβάσω όλα. Είναι στο PDF. Θα μπορείτε να μπείτε μετά στο Discord channel και να τα πάρετε όλα όπως θέλετε. Λοιπόν, ξεκινάω με 2 βασικά βιβλία που πρέπει να διαβάσετε για εμένα. Προσωπικά για αυτά τα 2 με έχω βοηθήσει πολύ. Το ένα το αναφέραμε είναι το test για το πώς να μιλάς με χρήστες. Και όπως είπαμε, μπορείς να το διαβάσεις μέσα σε ένα Σαββατοκύριακο. Και το δεύτερο είναι το The Lean Startup του Eric Rice,
Το συγκεκριμένο από εδώ βασικά έρχεται η ιδέα του build, του measure, του learn, του να χτίζω, να μετράω, να μαθαίνω. Είναι το βασικό loop για κάθε startup. Νομίζω ότι είναι από τα βασικά βιβλία που πρέπει να δεις. Τώρα στο κομμάτι των newsletter έχουμε από τον Paul Graham το Say, όπου είναι ο founder του Combinator, το πιο διάσημο relator στον κόσμο. Δωρεάν, online και είναι ίσως η καλύτερη γραμμένη πηγή για το πώς σκέφτονται οι founders. Λοιπόν, πάμε εδώ πέρα σε αυτό που έχω βάλει στο τέλος της σελίδας. Θα κλείσω με ένα πράγμα που βρίσκεται εδώ κάτω στο βίντεο, αλλά αξίζει να υποθεί φωναχτά. Το startup δεν είναι μαραθώνιος. Δηλαδή, είναι αγώνας ταχύτητας 100 μέτρων. Δεν είναι αγώνας 42 χιλιόμετρα. Οι founders που καταφέρνουν δεν είναι πιο έξυπνοι. Προφανώς είναι αυτοί που δεν τα παράτησαν στους πρώτους 18 μήνες. Όταν όλοι οι υπόλοιποι απλά τα παρατάνε. Δεν είναι το μυστικό, είναι η αλήθεια. Απλά συνέχισε και δώσε τον εαυτό σου χρόνο, προσπάθησε, χάσε, ξανακέρδισε, πέσε, ξανασήκω και κάποια στιγμή θα τα καταφέρεις. Τώρα σε αυτό το σημείο θέλω να σας κάνω και μια παρουσίαση λίγο από μια νέα ιδέα που μου έχει στο μυαλό. Ίσως σας φανεί ενδιαφέρον και θέλετε και εσείς να ασχοληθείτε. Εδώ πέρα έχω φτιάξει, δεν ξέρω αν φαίνεται καλά, ένα κανάλι στο Discord. Το έχω ονομάσει Κυψέλη των Startups και ουσιαστικά θα είναι ο δρόμος για το να έχουμε βοήθεια μεταξύ μας, να μπορέσουμε να χτίσουμε startups όσοι ενδιαφέρονται και κυρίως να βοηθάμε ο ένας τον άλλο. Πάμε λίγο πολύ περιγραφικά να σας δείξω πώς λειτουργεί το κανάλι και αν θέλετε να ασχοληθείτε. Στο κανάλι βλέπεις το συστή σου. Μπαίνεις μέσα σε αυτό το forum. Έχω εδώ πέρα αναλυτικά έναν οδηγό. Δημιουργείς ένα καινούριο post στο οποίο γράφεις το ονοματεπώνυμό σου. Βρίδεις. Όπως για παράδειγμα, θέλω να βρω ομάδα για ένα AI app. Και το superpower μου, σε τι ειδικεύεστε, γράφω Python, γράφω JavaScript, γράφω C#, το οτιδήποτε. Από κάτω έχουμε και ιδέες για startup. Στο συγκεκριμένο forum έχω πάλι για έναν οδηγό εδώ πέρα για το πώς ακριβώς να το γράφετε. Σαν τίτλο θα γράψετε την ιδέα για τη startup που έχετε και από κάτω αυτά εδώ τα τρία πραγματάκια. Τι ακριβώς είναι το προϊόν σου και το κοινό. Ποιος θα το αγοράσει, ποιος θα το χρησιμοποιήσει. Έχω βάλει και ένα παράδειγμα εδώ που έχω στόχο να το δω στη συνέχεια μετά την άνοιγμα. Και πάμε τώρα στην επόμενη κατηγορία. Είναι το βρες ομάδα. Αφού έχετε βάλει στο forum την ιδέα σας, έχετε πάρει το feedback που σας ενδιαφέρει, έχετε πάρει τα σχόλια και τα πάντα όλα, περνάει στο επόμενο στάδιο. Μπαίνετε μέσα στο βρες ομάδα και εδώ πέρα ψάχνεις τους co-founders σου, ψάχνεις τα άτομα για το project σου. Βάζεις το project την ιδέα, σύντομη περιγραφή μιας γραμμής. Από κάτω θα γράψεις το ποιους ψάχνεις. Ψάχνω για παράδειγμα έναν developer, ένα backend. Συζητάς με τα παιδιά, ποιοι είναι οι κατάλληλοι, τους βρίσκεις και τα αναλαμβάνει. Πολύ βασικό, συζητάς τον χρόνο που απαιτείται, π.χ. 2 ώρες τη εβδομάδα ή και το οτιδήποτε. Και αν έχεις ένα link με βάση κάποιο προσχέδιο, κάποιο business plan που έχεις ετοιμάσει ή το οτιδήποτε, το αναφέρεις και αυτό μέσα. Ένα βασικό πράγμα για νέες startups πάνω στην τεχνολογία, για εμένα προσωπικά και για αυτό το έχω προσθέσει, που έχω δει ότι λειτουργεί, είναι τα digital products. Για αυτό γιατί έχω βρει εδώ αρκετά, αλλά αξίζει να σημειωθεί ένα συγκεκριμένο που παρατηρώ εδώ. Και αυτό είναι η τέχνη της χειραγώγησης. Ο συγκεκριμένος founder τι έχει κάνει και έχει φτάσει 60.000 ακολούθους και 1 εκατομμύριο likes. Έχει δημιουργήσει έναν οδηγό με βάση τις εμπειρίες του και τις γνώσεις του. Έχει αφιερώσει αρκετό χρόνο πάνω σε αυτό. Το διάβασα και αξίζει να το πάρετε και να το τσεκάρετε. Θα μάθετε πάρα πολλά. Στο οποίο ακολουθεί ακριβώς αυτά τα τρία που ανέφερα πιο πάνω. Έχει βρει το πρόβλημα, το οποίο είναι ότι ο κόσμος δυσκολεύεται να κατανοήσει την ανθρώπινη ψυχολογία και να προστατευτεί από τοξικές συμπεριφορές στην καθημερινότητα ή στο business. Έχει δώσει τη λύση, ένα ολοκληρωμένο e-book που αναλύει τεχνικές επιρροές ψυχολογίας και άμυνας. Και το κοινό που αναφέρεται είναι άτομα που ενδιαφέρονται για την αυτοβελτίωση, την ψυχολογία και το marketing. Αυτό εδώ θα πρέπει να είναι ο χρυσός τόμος για όσους θα θέλουν να ασχοληθούν από εμάς με τα digital προϊόντα. Έχω και εγώ ένα δικό μου, ίσως το εμφανίσω αργότερα μέσα στο Discord για να δείτε πώς πάει κτλ. Δεν έχω την επιτυχία που έχει ο συγκεκριμένος founder, το προσπαθώ, έχω φτάσει ως ένα σημείο, προχωράμε. Πάμε λίγο παρακάτω τώρα να δούμε πάλι μες στην κοινότητα τι γίνεται. Έχουμε εδώ την κατηγορία με τις πληροφορίες και την υποδοχή. Με το που μπαίνεις μέσα πρέπει να δεις διάφορους κανόνες, τους ακολουθάμε, λειτουργούμε ως ομάδα. Αν δούμε ότι κάποιος παρεμβαίνει από αυτούς τους κανόνες, δυστυχώς πρέπει να φύγει από το Discord channel, πρέπει να τον λιώσουμε την κοινότητα. Δεν θα δώσω τώρα μεγάλη σημασία εδώ, θα τα δείτε αναλυτικά όσοι μπείτε. Στις ανακοινώσεις θα βγάζουμε τις διάφορες ανακοινώσεις που θέλουμε μέσα στο Discord και μετά έχουμε την κατηγορία με τους ρόλους. Εδώ πέρα έχω βάλει κάποιους βασικούς ρόλους, ίσως προσθέσουμε στην πορεία, όπως Project Manager, αναλαμβάνεις ομάδες κανόνες, tasks, builders, βασικός ρόλος για όσους θέλουν ενεργή συμμετοχή στο χτίσμα του startups. Είσαι νέος εδώ, θέλει να δεις πώς δουλεύουμε και να διαβάσεις τους κανόνες. UI UX designer, content copywriter, tester κτλ. Επόμενη κατηγορία που έχει σημαντικό value για εμένα
είναι εδώ πέρα για τα social media και την άλλη υποστήριξη. Η πρώτη κατηγορία είναι το πώς λειτουργεί. Μπαίνεις εδώ μέσα και βλέπεις τους κανόνες για το δίνω το παρόν. Όπως έχω ετοιμάσει εδώ πέρα το δικό μου, μπαίνουμε στο συγκεκριμένο forum, δημιουργούμε το post και ακολουθάμε αυτήν τη δομή. Βάζουμε όλα μας τα links έτσι ώστε ο ένας στον άλλον να μπορούμε να μας κάνουμε follow, υποστήριξη στα social media μας και να λειτουργεί λίγο καλύτερα τα social για την κάθε startup. Από κάτω έχω δημιουργήσει διάφορες κατηγορίες ξεχωριστά όπου βάζουμε μέσα τα post μας. Αν έχουμε βάλει ένα post στο LinkedIn, στο TikTok, στο YouTube για παράδειγμα, τα πετάμε εδώ μέσα καθημερινά. Όλοι οι υπόλοιποι πάμε κάνουμε σχόλια, likes και βοηθάμε λίγο τις κοινότητες να ανέβουν. Και φτάνουμε στο τέλος όπου είναι το υλικό και η βοήθεια. Έχουμε τα results. Εδώ μέσα θα ανεβάζουμε εβδομαδιαία, μηνιαία, θα το δούμε γιατί εντάξει καταλαβαίνω ότι είναι κάτι το οποίο απαιτεί χρόνο. Τα αποτελέσματα που παίρνουμε, τη δουλειά που έχουμε ρίξει κτλ. Έχουμε ένα γενικό chat, εργαλεία που θα χρησιμοποιήσουμε όπως και νέα εργαλεία που ανακαλύπτουμε για AI κτλ. Βασικό κανάλι το ζήτα βοήθεια. Όταν έχεις ένα πρόβλημα, το ζητάς και αυτό με συγκεκριμένη δομή. Πες μας τι προσπαθείς να κάνεις, δείξε πού ακριβώς κόλλησες και τι έχεις δοκιμάσει μέχρι στιγμής. Και προσπαθούμε ο ένας να βοηθήσουμε τον άλλο. Έχουμε κάποια κριτική για τα σχέδια, για τις εφαρμογές, αν μας αρέσει αυτό, αν μας αρέσει το άλλο. Παρουσιάσει τον MVP μας, κάποια events calendar και το building public. Αυτά μέχρι στιγμής έχουν μπει στη συγκεκριμένη κοινότητα. Θα αφήσω το link στην περιγραφή για όποιον θέλει να κάνει join. Θα χαρώ να τα πούμε από κοντά και στο γενική συνομιλία, ίσως και να πούμε και κάποιο call για να δούμε λίγο πώς θα το δουλέψουμε όλο αυτό. Είστε οι πρώτοι. Θεωρώ ότι μπορεί να πάει πολύ καλά και επειδή οι Έλληνες γενικά είμαστε άτομα που ψαχνόμαστε πάρα πολύ και θέλουμε να αναπτυχθούμε και όλη την ώρα να ανακαλύπτουμε. Εγώ για παράδειγμα, digital product, έχω δοκιμάσει dropshipping, έχω δοκιμάσει trade, έχω δοκιμάσει πάρα πολλά πράγματα. Γνωρίζω πάρα πολλά από αρκετά και αυτό δείχνει ότι συνέχεια ψάχνουμε όπως και με AI να δημιουργώ βίντεο, εικόνες, content κτλ. Τώρα ξεκινάω και το ταξίδι στο YouTube. Επομένως, έτσι όπως εγώ, πιστεύω και εσείς γουστάρετε να ψάχνετε συνέχεια και να ανακαλύπτετε νέους τρόπους για να βάζουμε λεφτά και το πώς να δουλεύουμε. Αυτά πάνω κάτω ήθελα να σας πω σε αυτό το πρώτο βιντεάκι. Στο δεύτερο ίσως σας κάνω μια αναλυτική περιγραφή για το project που τρέχω αυτή τη στιγμή. Ίσως σας την παρουσιάσω, σας δείξω σε ποιο σημείο βρίσκομαι, τι έχει γίνει μέχρι στιγμής, αν και υπήρχαν πολλά προβλήματα τα οποία μπορώ να σας τα αναλύσω έτσι ώστε και εσείς να μην τα βρείτε μπροστά σας και γενικά μπορούμε να το χτίσουμε όλο αυτό πολύ όμορφα πιστεύω. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο βίντεο συνεχίστε αυτό που κάνετε, να είστε δυνατοί, μην ακούτε κανέναν, πιστέψτε στις ιδέες σας και πάνω απ' όλα consistency, δηλαδή μην τα παρατάτε κάθε μέρα. Όσο μπορείτε, 2 ώρες, 1 ώρα, 20 λεπτά, απλά συνεχίστε και κάποια στιγμή πιστεύω ότι θα είστε που θέλετε.